Μέσα είσαι δηλαδή. Άκου αρχίδι, επειδή ακούω μέσα το έχει βάλει Μέρη. Πάλι έλεγες, χώρισε με τον άντρα του. Μα κυρία, η κυρία μου. Με τον άντρα του είναι πούστη στο Πώς σας παιδί. λένε. Ναι. Κυρία Μάρθα, με ρώτησε. Έπαιζε και αυτή μαζί μας και λέει το παιδί που πήγε ο φίλος σου. Και της είπα, γιατί μου λέει. Έχουμε φάγιν πέσει. Όντως. Μου λέει στεναχωρήθηκα και πάει να κλάψει. Λέω εντάξει, τα κλάματα μπορεί να τα κάνει για τη σχέση του. Δεν υπάρχω γιατί παλικάρια και τέτοια. Τι άκουσες? Ότι σου αρέσει το καφέ. Σε παρακαλώ, πάρ' τα πίσω. Σε παρακαλώ, πάρ' τα πίσω. Πάρ' τα πίσω, σε παρακαλώ. Ναι! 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 Μαλάκα! Μέσα είσαι! Μέσα είσαι, Μπρουξάρα! Εντάξει είμαστε! Εγώ είμαι ο παπάς τους! Εγώ είμαι ο παπάς τους! Εγώ! Από το 21 τα γαμάω τα σκυλιά! Το ντοκάους, όχι τα χρονικά. Πάμε, ένα hit ακόμα. Καλό είναι γι' αυτό. Άντε γάμισου! Άστο, άστο, άστο! Περίμενε. Άστο!